είχα ένα παιδί, τώρα τι θα έκανα. Αν είχα τον νοικοκύριο του σπιτιού μου, π.χ. κάθε πρώτη του μήνα να μου χτυπάει την πόρτα, πώς θα ζούσα, πώς θα πήγαινα στο γήπεδο. Με τι ψυχολογία θα κατέβαινα στο γήπεδο κάθε Κυριακή. Μετά από κάποια ηλικία πιστεύω ότι και το όνειρο σταματάει. Έχουμε δει τόσα και βλέπουμε τόσα και γίνονται τόσα που κάποτε ίσως να μην τα φανταζόμασταν. Οπότε από ένα σημείο και μετά, άμα τα σκέφτεσαι πολύ, τρελαίνεσαι. Το ψυχολογικό το ξεπερνάς μέσα από τους συνανθρώπους σου που ζεις καθημερινά, με τους φίλους σου μέσα στην ομάδα. Υπομονή είναι αυτό που πρέπει να έχουμε και να βοηθάει ο ένας τον άλλον σε όλες τις καταστάσεις. Πιο ακριβά βγήκε. Τι επαγγελματίας είσαι. Να μιλήσεις. Σε ποια γλώσσα. Όχι, θα με κάνουν όμως ερωτήσεις γιατί δεν ξεκινά το πρωτάθλημα και αυτό δεν πάμε. Κύριε Φαμπίβα, το Νεϊμάρ. Ο Νεϊμάρ είναι. Με δύο κάρι ρε μαλάκα γι' αυτό. Πολυμπόλο μας είναι. Για να σκοράρει. Καλός. 7 γκολ έχετε. Τι γελάει, χειρό κάμερα μάλλον. Εμένα αυτή η κατηγορία μ' αρέσει πάρα πολύ, γιατί γενικά όλοι που είμαστε σε αυτή την κατηγορία έχουμε μια άλλη κουλτούρα, μια άλλη νοοτροπία και ο στόχος, ξέρετε, δεν είναι μόνο να πάρω το πρωτάθλημα. Εδώ προσπαθούμε πραγματικά να εκπαιδεύουμε τα παιδιά, όχι μόνο στο τι θα κάνουν με την μπάλα στα πόδια και μέσα στον αγωνιστικό χώρο, αλλά γενικά και τι πρέπει να κάνουν στη ζωή τους, ώστε να είναι σωστά άτομα στην κοινωνία, να βγουν σωστά άτομα στην κοινωνία. Εδώ έχει πιο αληθινά ταλέντα, τα οποία είναι εδώ και παίζουν. Πιο αληθινοί παίκτες, που όμως έχουν αμυνή υποστήριξη. Τίποτα. Γιατί η ζωή δεν είναι μόνο φυσικά το ποδόσφαιρο. Πλέον τα παιδιά, οι ποδοσφαιριστές, είναι μια άλλη γενιά παιχτών. Είναι παιδιά τα οποία είναι μορφωμένα, είναι παιδιά τα οποία όλα σπουδάζουν, είναι παιδιά τα οποία δεν μπορείς να τα ξεγελάσεις και είναι παιδιά τα οποία είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, αλλά παράλληλα θέλουν να πετύχουν και αυτό το οποίο αγαπάνε, ότι έχει να κάνει με το ποδόσφαιρο. Όλα ξεκινάνε από την ψυχολογία του ανθρώπου και συνεπάγεται το οικονομικό. Σε αυτή την κατηγορία έχει καταντήσει αυτή να είναι συνήθεια. Παιδιά κυρίως οικονομικά να μην μπορούν να τα απεξέλθουν και αυτό, όπως είναι λογικό, έχει αντίκτυπο και στη ψυχολογία τους αλλά και στην απόδοσή τους στο γήπεδο. Ένα πλασέ που κάνεις Όταν ξέρεις ότι πρώτη του μήνα θα πάρεις τα λεφτά σου, αρχίζεις και πέφτεις πολύ ψυχολογικά και είναι πολύ δύσκολο μετά στην προπόνηση να αρχίσεις να τα πετάς αυτά πίσω σου. Τι γίνεται, παίζω ποδόσφαιρο επαγγελματικά, γιατί παίζω, ποιο το όφελος. Νομίζω δεν σε αφήνει να εξελιχθείς, δεν σου δίνει μια ομαλή συνέχιση μέσα στη χρονιά, ώστε να μπορείς να εξελίσσεις σαν ποδοσφαιριστής και ταυτόχρονα σου δημιουργεί τεράστιες ανασφάλειες που αφορούν το οικονομικό κομμάτι, γιατί δεν ξέρεις τι μπορεί να σου φέρει μια καινούρια μέρα. Το πιο σημαντικό είναι να έχεις την ηρεμία σου, να είναι βιώσιμο όλο αυτό που κάνεις, να μην έχεις προβλήματα που μπορούν να σε επηρεάσουν αγωνιστικά. Αλλά δυστυχώς αυτά, όπως είπα, τα τελευταία χρόνια υπάρχουν και υπάρχουν για τα καλά. Οπότε θέλει μεγάλη ψυχική δύναμη για να μπορείς να ανταπεξέλθεις.
Θεωρώ ότι πρέπει να έχεις δουλέψει πάρα πολύ με τον εαυτό σου για να μπορέσεις να ανταπεξέλθεις. Εντάξει, ο κόσμος δεν ξέρει, δεν γνωρίζει τι γίνεται από πίσω. Δεν γνωρίζει αν εγώ έχω οικονομικό θέμα ή είμαι οικονομικά άνετος για να μπορέσω να ζήσω χωρίς να έχω πληρωθεί από την ομάδα. Οπότε, εγώ προσωπικά δεν τα έχω αφήσει αυτά απ' έξω, δεν τα ακούω, έχω κλείσει τα αυτιά μου. Η αλήθεια είναι ότι κάνω και ψυχοθεραπεία από μόνος μου, γιατί είχα κάποια θέματα από μικρός, οπότε με έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι. Πλέον ξέρω να διαχειρίζομαι καταστάσεις όσον αφορά αυτά τα θέματα. Είναι πολύ σημαντικό κομμάτι, η ψυχολογία, και θεωρώ πως θα ήταν πολύ σημαντικό οι ομάδες να συνεργάζονται με ψυχολόγους, έτσι ώστε και οι παίχτες να μπορούν να έχουν έναν άνθρωπο, ας πούμε, να μιλήσουν, να βγάλουν τα ισόψυχά τους, χωρίς να σκέφτονται ότι θα μου κάνει καλό αν μιλήσω, αν καταφέρω και ανοιχτώ σε κάποιον άνθρωπο. Θεωρώ πως είναι κάτι που πρέπει να μεριμνήσει και η πολιτεία γι' αυτό. Σιγά σιγά ξεπερνιέται αυτό το ταμπού. Όλο και περισσότερα παιδιά πηγαίνουν και συζητάνε με ειδικούς. Δεν είμαστε σε πάρα πολύ καλό επίπεδο, θεωρώ, αλλά πάμε να φτάσουμε στο, πιστεύω, να είμαστε πιο εύκολα να μιλάμε με κάποιον ειδικό, με κάποιον γιατρό για αυτά τα ζητήματα. Αντιμετωπίζεται με πολλή δουλειά προσωπική, χτίζοντας τις διαπροσωπικές σχέσεις με τους ανθρώπους της ομάδας κυρίως, γιατί αυτό είναι το καθημερινό περιβάλλον. Και σε αρκετές περιπτώσεις με τη βοήθεια κάποιου ειδικού, γιατί αυτό είναι και μια υπηρεσία που προσφέρει και ο σύλλογός μας. Ο ΨΑΠ το έχει καθιερώσει και σε προσωπικό επίπεδο μπορώ να πω ότι είναι κάτι το οποίο μόνο ωφέλιμο μπορεί να είναι για έναν ποδοσφαιριστή. Γιατί εκφράζεις αυτά που νιώθεις χωρίς δισταγμό σε έναν άνθρωπο που μπορείς να πεις ό,τι πραγματικά θέλεις και βοηθώντας εσένα σε επίπεδο εκτός γηπέδου, μπορεί αυτό να μεταφερθεί κάλλιστα και μέσα στο γήπεδο. Το πρώτο, η κοπέλα στώνει στην ψυχολόγο, σας παίρνει τηλέφωνο και από εκεί και πέρα τα κανονίζετε όλα μόνοι σας. Δεν ανακατευόμαστε δηλαδή καθόλου. Εντελώς δωρεάν επιβαρύνεται ο σύνδεσμος για όλο αυτό. Δηλαδή όλα από τα λεφτά μας, ο σύνδεσμος του ταμείου του είναι όλα από τις συνδρομές μας που πληρώνουμε τόσα χρόνια. Ο ειδικός μπορεί να μας βοηθήσει και εμείς το προωθούμε πάρα πολύ αυτό. Δεν κάνω μια καλύτερα. Γεια μου. Καλά, μόνοι, καλά. Καλά. Καλά, σας χρειαζόμαστε λίγο τώρα, σας ταλαιπωρήσουμε. Το ΨΑΠ είναι ο ποδοσφαιριστής, οπότε εμείς θέλουμε να είμαστε δίπλα τους. Και μέσω των επισκέψεων στα αποδυτήρια τους εξηγούμε τι είναι ο ΨΑΠ, γιατί καταρχάς έχουμε πολλά νέα παιδιά που δεν ξέρουν καν τι είναι ο ΨΑΠ, ξένους που έρχονται που δεν ξέρουν ότι υπάρχει ένα σωματείο. Καλησπέρα. Καταρχάς, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που μας δεχτήκατε. Είμαστε, για όσους δεν ξέρετε, από το ΨΑΠ. Ο ΨΑΠ είναι το σωματείο το δικό σας, δηλαδή των ποδοσφαιριστών και ποδοσφαιριστών. Εγώ είμαι ο πρόεδρος του συνδέσμου, είμαι ο Γιώργος Ομπαρδής. Ο Κώστας Παπαδόπουλος είναι ο υπεύθυνος αντρικού τμήματος και ο Χρήστος Στάικος είναι εργαζόμενος του συνδέσμου μας. Και μετά πιο πολύ κάνουμε focus σε διάφορες υπηρεσίες που προσφέρουμε, όπως η νομική υπηρεσία, γιατί αυτοί χρειάζονται επιτοπλίστων τα παιδιά λόγω της κατάστασης που επικρατεί και της οικονομικής αφαιρεγγιότητας.
Δίνουμε πολύ μεγάλη έμφαση στα εκπαιδευτικά, όπου τους παρουσιάζουμε όλα τα προγράμματα και όλα τα Ινστιτούτα που συνεργαζόμαστε. Οι συνεργασίες οι οποίες σημαίνουν είτε υποτροφίες για τους ποδοσφαιριστές, είτε κάποιο είδους εκπτώσεις για αυτούς και ερχόμαστε κι εμείς μετά σαν ΨΑΠ, καλύπτουμε ένα ποσό των διδάκτρων και γενικά μιλάμε για διάφορα θέματα τα οποία τους αφορούν. Εμείς θα σας μοιράσουμε ένα χαρτάκι στον καθένα, το οποίο πάνω το, αν το ψήσουμε, έχει το μοναδικό κωδικό του καθενός. Αν μας προσεγγίσει κάποιος, είτε αυτός είναι φίλος, μάνατζερ, παράγοντας, πρόεδρος, προπονητής, αντίπαλος, συμπαίκτης, οτιδήποτε, για να στήσουμε ένα παιχνίδι, μπορούμε τελείως ανώνυμα, χωρίς να το μάθει κανείς, να στείλουμε με το κωδικό μας για να μπορέσουμε να αναφέρουμε το παιχνίδι. Αυτό χτυπάει αυτόματα, μόλις κάνουμε τη συγκεκριμένη καταγγελία σε εισαγωγικά ανώνυμα, χτυπάει στην πλατφόρμα την έπαθλα και μετά εκείνοι εξετάζουν τους στοιχηματισμούς και το τι μπορεί να έχει γίνει στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Αυτό που λέει ο Κώστας, αυτό τι κάνει αυτή η εφαρμογή, σπάει το φόβο. Γιατί, εντάξει, περάσαμε όλοι από αυτή τη διαδικασία, φοβόμαστε να καταγγείλουμε ένα τέτοιο είδους περιστατικό, γιατί έχουμε να κάνουμε με μαφίες. Τι είναι η αλήθεια. Αυτό όμως σπάει το φόβο. Οφείλουμε να σας τα πούμε για να σας προστατεύσουμε. Έτσι. Πάνω απ' όλα πρέπει να προστατεύσετε τον ίδιο στον εαυτό. Σημαντικό. Δεύτερον, πρέπει να προστατεύσετε την ομάδα που αγωνίζεστε. Και τρίτον, να προστατεύσετε το ίδιο το άθλημα. Εάν γνωρίζετε για την χειραγώγηση ενός αγώνα και δεν το καταγγείλετε μέσα σε 48 ώρες, η τιμωρία είναι από 2 έως 4 χρόνια αποκλεισμός. Το χάος για μένα είναι η αδικία που βιώνουν όλα αυτά τα χρόνια οι επαγγελματίες ποδοσφαιριστές του Super League 2 σε εικόνα. Η ιδέα του ντοκιμαντέρ προέκυψε όταν επί πολλά χρόνια φωνάζαμε μέσω ανακοινώσεων, διαμαρτυρόμασταν μέσω επιστολών σε όλους τους θεσμικούς φορείς, αλλά δυστυχώς είδαμε ότι δεν ίδρωνε το αυτί κανενός. Οπότε αποφασίσαμε όλο αυτό το χάος να το μεταφέρουμε σε εικόνα, ώστε κάθε απλός Έλληνας πολίτης αυτή τη στιγμή να μπορέσει να μπει ο ίδιος στα παπούτσια των ποδοσφαιριστών και να καταλάβει επιτέλους το τι συμβαίνει εκεί. Όταν το σωματείο, να ξέρετε, το μοναδικό συνδικαλιστικό σωματείο σε όλη την Ελλάδα που παρέχει στα μέλη του δωρεάν νομική υπηρεσία για τα πάντα, είναι ο ΨΑΠ. Πουθενά δεν θα βρείτε, ούτε στους δασκάλους, ούτε πουθενά, στους δημοσιογράφους, πουθενά. Και δεν το εκμεταλλεύεστε. Εδώ χτες, να. Χτες ήρθε κατά τους εκκητικής Ξάνθης. Έγινε δεκτή. Έχω αποφοιτήσει από το Παιδαγωγικό Τμήμα Δημοτικής Εκπαίδευσης στη Φλόρινα. Κάνω 2 μεταπτυχιακά, ένα στην ειδική αγωγή στο Πανεπιστήμιο της Κύπρου και ένα στο Sport Management μέσω του ΨΑΠ στο Μητροπολιτικό Κολέγιο. Και σκοπεύω να κάνω και ένα διδακτορικό σύντομα, να ενώσω αυτά τα 2 μεταπτυχιακά. Σκέφτομαι κάτι ειδική αγωγή και αθλητισμός, κάπως έτσι. Εντάξει, σίγουρα είναι κάτι δύσκολο. Το πιο δύσκολο σε όλο αυτό ήταν ότι η σχολή μου, το προπτυχιακό μου ήταν στη Φλόρινα και έπρεπε σε όσες ομάδες ήμουν να μετακινούμε. Δηλαδή ήμουν στην Κρήτη και έπαιρνα το αεροπλάνο και πήγαινα Θεσσαλονίκη και με περίμενε ο πατέρας μου, πηγαίναμε στη Φλόρινα και άντε πάλι πίσω. Εντάξει, είναι η δέσμευση και αυτά είναι δύσκολο. Κάνεις υποχωρήσεις και στο ποδόσφαιρο και γενικά στη ζωή σου, αλλά είναι κάτι που αργότερα θα σε ικανοποιήσει. Άλλαζα στη Β' Εθνική. Την νοοτροπία των ομάδων. Τώρα δεν ξέρω και κάθε πρόεδρος πώς συντηρεί τις ομάδες του. Γιατί εντάξει, θα άλλαζα πάντως την νοοτροπία. Δηλαδή να είναι πιο σοβαρές ομάδες απέναντι στον ποδοσφαιριστή. Γιατί ο ποδοσφαιριστής είναι επαγγελματίας. Όπως και να το κάνουμε, είναι επαγγελματίας. Κάποιοι έχουν να συντηρήσουν παιδιά. Άμα κάτσω να πω το τι θα άλλαζα, θα είμαστε εδώ μέχρι αύριο το πρωί. Θα άλλαζα τα πάντα. Γιατί θα άλλαζα τα πάντα. Θα ήθελα η πολιτεία να είναι πιο κοντά στις ομάδες, να μεριμνά έτσι ώστε αυτά τα λίγα έσοδα πρέπει να δίνονται στις ομάδες και να μην υπάρχει αυτή η διαφορετικότητα με την Α' Εθνική.
Δηλαδή υπάρχουν πράγματα που είναι οφθαλμοφανέστατα που δεν γίνονται. Για ποιο λόγο, για παράδειγμα, να υπάρχουν ομάδες στο πρωτάθλημα που δεν μπορούν να πληρούν τις οικονομικές τους υποχρεώσεις? Για ποιο λόγο να δίνουμε μια ημερομηνία έναρξης όταν δεν μπορούμε να ακολουθήσουμε? Απλό. Για ποιο λόγο να ξεκινάει ένα πρωτάθλημα χωρίς να έχουν βρει τα τηλεοπτικά? Αυτή η κατάσταση δεν ξέρω πού μπορεί να οδηγήσει. Νομίζω δεν μπορεί να οδηγήσει πουθενά. Από το Προεδρείο του Super League, όπου πρέπει να γίνουν περισσότερες κινήσεις από τους προέδρους των ομάδων. Όλοι πρέπει να κοιτάξουν το καλό των ποδοσφαιριστών. Τους κοστίζει λίγο παραπάνω, αλλά αν θέλουν να έχουν και καλύτερες ομάδες και καλύτερο πρωτάθλημα, πρέπει να το κάνουν. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Δεν με νοιάζει. Να μπορέσουμε να προωθήσουμε τους νέους, να μπορούν να παίζουν στα πρωταθλήματα αυτά και όχι να στηριζόμαστε σε ασφαλείς επιλογές. Αυτό είναι το πιο βασικό. Χρειάζεται το πρωτάθλημα να είναι έντονο, να έχει δηλαδή ενέργεια των νέων κυρίως θα έλεγα, και εντάξει, φυσικά να υπάρχει και ελπίδα, δηλαδή αυτό βγάζει η νεολαία. Αυτό χρειαζόμαστε. Το όραμα του ΨΑΠ είναι να δει επιτέλους μια Super League 2 οργανωμένη, να ξέρει πότε ξεκινά και πότε τελειώνει το πρωτάθλημα, να υπάρχουν ποδοσφαιριστές ασφαλισμένοι μαζί με τις οικογένειές τους, να υπάρχουν ποδοσφαιριστές οι οποίοι θα αμείβονται στην ώρα τους και να υπάρχουν οι θεσμικοί φορείς οι οποίοι σέβονται όχι μόνο τους ποδοσφαιριστές αλλά και το ίδιο το ποδόσφαιρο. Ρεαλιστικά μπορεί να γίνει όταν επιτέλους κατανοήσουν εκείνοι που διοικούν το οργανωμένο ποδόσφαιρο ότι είναι μια κατηγορία η οποία έχει να προσφέρει πάρα πολλά πράγματα στο ελληνικό μας ποδόσφαιρο. Δεν είμαι αισιόδοξος. Δεν νομίζω ότι μπορεί να με βλέπεις αισιόδοξο. Δεν είμαι, ειλικρινά δεν είμαι αισιόδοξος. Μπορεί να βγει μια απόφαση εφήμερη, να μας δώσουν κάποια χρήματα, αλλά του χρόνου πάλι θα ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Προσωπική μου άποψη, έτσι. Είναι φαύλος κύκλος για μένα. Δεν βλέπω μέλλον. Είμαι σίγουρος ότι αν συνεχίσει με αυτόν τον τρόπο, το ποδόσφαιρο θα πεθάνει στην Ελλάδα. Γιατί να ξέρετε κάτι, ότι το ποδόσφαιρο, αυτό που το κρατάει σε ζωή, είναι οι χαμηλές κατηγορίες, δεν είναι η πρώτη κατηγορία. Η χώρα μας είναι δεδομένο ότι έχει ταλέντο. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά ταλαντούχα και σε καλή ηλικία που πραγματικά έχουν τεράστιες δυνατότητες. Απλά δεν υπάρχει ο τρόπος ώστε αυτά τα παιδιά να φτάσουν εκεί που πραγματικά μπορούν να φτάσουν. Προσωπικά θα ήθελα με την ομάδα μου την Κηφισιά το τέλος του πρωταθλήματος να βρει στην πρώτη θέση και προσωπικά αλλά και η ομάδα να φύγει από αυτή την κατηγορία, γιατί είναι μια κατηγορία που, επειδή αυτός είναι ο 5ος χρόνος που αγωνίζομαι σε Ευθύρη. Ως πρώην ποδοσφαιριστής, εγώ δεν αγωνίστηκα στη Super League 2, όμως αυτή τη στιγμή απ' έξω βλέπω τι βιώνουν και πραγματικά δεν ξέρω αν είχα τη δύναμη και το κουράγιο να συνέχισα αυτό που εκείνοι συνεχίζουν να κάνουν. Θα ήθελα να τους πω ότι τους θαυμάζω πραγματικά για την επιμονή που δείχνουν, να συνεχίζουν να αγωνίζονται. Η αλήθεια είναι ότι δεν με τρομάζει το τι μπορεί να συναντήσω, ως το πόσο δύναμη θα έχω να το αντιμετωπίσω και το πόσο μεγάλη θα είναι η δύναμη απέναντί μου. Αυτή που θα πρέπει να μιλήσω, αυτοί που θα μου δημιουργήσουν προβλήματα ή ό,τι προβλήματα μπορεί να δημιουργηθούν γενικώς στο πρωτάθλημα, το πώς θα πρέπει εγώ να βρω μια λύση γι' αυτό. Σίγουρα είναι μια καλή δικαιολογία το ότι η κατηγορία δεν είναι οργανωμένη. Σίγουρα μπορούμε να βρούμε πάρα πολλές δικαιολογίες να ρίξουμε στις ομάδες. Αλλά
Το βασικό είναι ότι εφόσον αποφασίζεις να μετέχεις σε μια κατηγορία όπως είναι αυτή, γνωρίζοντας τα προβλήματά της εδώ και χρόνια, δεν είναι χθεσινά τα προβλήματα, ξέρεις και πού βρίσκεσαι. Οπότε όταν ξεκινάς, έχεις μια ευθύνη απέναντι στους ποδοσφαιριστές. Γι' αυτό λοιπόν, όποιος παίρνει αυτή την ευθύνη να συμμετέχει σε τέτοια πρωταθλήματα όπως είναι αυτά, ή θα προσπαθήσει για κάτι καλύτερο, ή δεν θα συμμετέχει. Η αγάπη για το ποδόσφαιρο δεν θεωρώ ότι μπορεί να χαθεί. Σίγουρα υπάρχει μεγάλη απογοήτευση και αυτό είναι που ίσως κάνει πολλούς ποδοσφαιριστές μετά το τέλος της καριέρας τους να μένουν με μια πικρή γεύση. Ωστόσο η αγάπη νομίζω πως δεν μπορεί να φύγει. Το μόνο που μπορώ να κρατήσω είναι οι δυσκολίες που περνάμε, να μην τις ξαναπεράσουμε στο μέλλον και να κάνουμε καλύτερες επιλογές, διότι αυτά που βιώνουμε αυτόν τον καιρό και γενικά τα τελευταία χρόνια σε αυτές τις κατηγορίες νομίζω είναι ένα μάθημα για τη ζωή μας και το πώς πρέπει να τα απεξέλθουμε γενικά στη ζωή που επικρατεί ειδικότερα τώρα στην Ελλάδα. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Ελπίζω, γιατί ζούμε στο ποδόσφαιρο, έχουμε μεγαλώσει μέσα από αυτό και δεν είναι κάτι που το παρατάμε και ότι λέμε «ΟΚ, δεν αξίζει, το παρατάμε». Το ελπίζω και είμαι αισιόδοξο ότι μπορεί να γίνει κάτι καλύτερο. Τι άλλο θα πω, Θα μας κυνηγάει ο σερβιτόρος με τον καφέ που δεν πληρώσαμε. Πλήρωσε. Ομάδα στην ομάδα.